Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε ένα μαμαδίστικο γλυκό ψυγείου, πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ οικονομικό. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δεις όλες τις λεπτομέρειες. Θα χρειαστούμε ένα ταψάκι 25x30. Για τη βάση θα χρησιμοποιήσω σαβαγιάρ, γάλα και τα βουτάμε ένα-ένα. Αφού έχουμε φτιάξει τη βάση, πάμε να φτιάξουμε την κρέμα βανίλιας. Θα χρειαστώ ένα κατσαρολάκι, 750 γραμμάρια γάλα, 125 γραμμάρια ζάχαρη, 75 γραμμάρια corn flour και ανακατεύουμε πάνω στη φωτιά μέχρι που να έρθει σε σημείο βρασμού και να πήξει. Η κρέμα έχει πήξει, κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. 30 γραμμάρια αγελαδινό βούτυρο και μία βανιλίνη και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Ρίχνουμε πρώτα τη λευκή κρέμα. Πάμε να βάλουμε τη δεύτερη στρώση από το σαβαγιάρ. Αφού έχουμε βάλει όλα τα σαβαγιάρ, τα πατάμε καλά ώστε να κολλήσουν πάνω στην κρέμα. Πάμε να ετοιμάσουμε τη σοκολατένια κρέμα. Πάλι σε ένα κατσαρολάκι, 750 γραμμάρια γάλα, 125 γραμμάρια ζάχαρη, 75 γραμμάρια corn flour και 30 γραμμάρια κακάο. Ανακατεύουμε πάνω στη φωτιά μέχρι που να μας πήξει. Κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Ρίχνω 30 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό και μία βανιλίνη και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά μέχρι που να μας γυαλίσει η κρέμα. Και τέλος καλύβουμε μια μεμβράνη από πάνω. Πατάμε πάρα πολύ καλά. Το αφήνουμε σε θερμοκρασία δωματίου και έπειτα θα το βάλουμε στο ψυγείο για περίπου 1 με 2 ώρες. Το γλυκάκι μας έχει κρυώσει, βγάζω μεμβράνη. Έχω χτυπήσει λίγη κρέμα γάλακτος με λίγη ζάχαρη, έχω κάνει σαντιγί και πάμε να γαρνίρουμε από πάνω. Το γλυκό μας είναι έτοιμο και ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Θα χρειαστώ ένα μαχαίρι. Άλλο ένα βίντεο φίλου μου έχει τελειώσει, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά.